Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε μια νέα εκπομπή TechManiac. Σήμερα θα παρουσιάσουμε πώς μπορούμε να λύσουμε ένα hop-up τύπου Mi 4 Mi 16, να αλλάξουμε το λαστιχάκι, να το συντηρήσουμε και να το ξανακλείσουμε. Η διαδικασία αλλαγής για το λάστιχο του hop-up είναι μια πολύ απλή διαδικασία, δεν απαιτεί ιδιαίτερες τεχνικές γνώσεις και μπορεί να την κάνει οποιοδήποτε. Εδώ βλέπουμε μια κάνη της GNG και ένα hop-up επίσης της GNG πλαστικό. Η αφαίρεση από το όπλο εξαρτάται από το μοντέλο του όπλου και δεν θα μας απασχολήσει σε αυτό το βίντεο. Ξεκινάμε λοιπόν με να αναλύσουμε το hop-up αφαιρώντας το πλαστικό κάλυμα που είναι η ασφάλεια που κρατάει την κάνη και το hop-up ευθυγραμμισμένα. Πιέζουμε το κατσαβίδι, πιέζουμε προς τα πάνω και το ανοίγουμε προσεκτικά. Πάντα εργαζόμαστε σε μια λία επιφάνεια, να μην έχει πολλά πράγματα προκειμένου να μην χάσουμε κάποιο αντικείμενο, ειδικά στο hop-up, γιατί τα πράγματα είναι πολύ μικρά. Αφού αφαιρέσουμε αυτή την ασφάλεια, θα ξεκινήσουμε με ένα κατσαβίδι Philips μικρό σταυρό να λύσουμε την πρώτη βίδα του hop-up, η οποία κρατάει την πρώτη ροδέλα, είναι αυτή η ροδέλα την οποία ρυθμίζουμε το hop-up. Αφαιρούμε τη βίδα, κοιτάμε από την άλλη πλευρά και βλέπουμε ότι υπάρχει ένας πύρος, τον οποίο αν τον πιέσουμε βγαίνει. Είναι αυτός εδώ ο πύρος. Και είναι μια ροδέλα ασφαλείας η οποία κρατάει την τελευταία ρόδα του hop-up στη θέση για να μην βγαίνει. Βάζουμε το κατσαβίδι πάλι και κόντρα τη βγάζουμε. Αφού κάνουμε αυτή τη διαδικασία, μπορούμε να φέρουμε μία-μία τις ροδέλες από το hop-up. Πάντα χρησιμοποιούμε παλές κινήσεις και όχι βίες για να μην σπάσουμε κάτι. Η πρώτη ρόδα αφαιρέθηκε. Προχωράμε στη δεύτερη ρόδα και τέλος στην τρίτη ρόδα, η οποία κρατάει κιόλας τον βραχίωνα του hop-up, ο οποίος κάνει και όλη τη δουλειά για το μηχανισμό του hop-up. Αφού αφαιρέσουμε και τις τρεις βίδες, μπορούμε να αφαιρέσουμε τον βραχίωνα πλέον προσεκτικά, να μην μας φύγει το λατήριο. Τον αφήνουμε στην άκρη. Μέσα θα δούμε ότι υπάρχει το spacer. Το spacer είναι σε αυτή την περίπτωση τύπου H, είναι το H-numb, το ETA, όπως γνωστό και ETA. Αφαιρούμε σιγά σιγά το μηχανισμό του hop-up κρατώντας σταθερά την κάνη. Προσέχουμε να μην φάμε το λαστιχάκι, γιατί πολλές φορές πιάνεται σε αυτό το σημείο και μπορεί να μας το κόψει. Με μερικές περιστροφικές κινήσεις σιγά σιγά το hop-up έχει βγει. Αυτή είναι η ροδέλα η οποία μπαίνει μέσα στο hop-up αφού τοποθετηθεί η κάνη, προκειμένου να μην έχουμε κενό ανάμεσα στο μηχανισμό του hop-up και στην κάνη που μπορεί να μας δημιουργήσει προβλήματα στη βολή. Με μια απλή άσκηση πίεσης αφαιρούμε το λαστιχάκι. Θα κάνουμε τώρα τη διαδικασία ανάστροφα. Πριν κάνουμε αυτήν, καθαρίζουμε καλά την επιφάνεια με χαρτί και χρησιμοποιούμε εγκεκριμένο σπρέι σιλικόνης για airsoft στην περιοχή. Το λιπαίνουμε καλά, όπως και το λαστιχάκι. Τώρα για την τοποθέτηση του backing, το λαστιχάκι ουσιαστικά του airsoft, πρέπει να δούμε η σχισμή αυτή να πηγαίνει στο πτερίγιο που έχει μέσα το λαστιχάκι. Μέσα στο λαστιχάκι έχει ένα πτερίγιο. Αν δεν το βάλουμε σωστά, δεν θα λειτουργεί σωστά. Ομοίως ψεκάζουμε με σιλικόνη, την απλώνουμε στο λάστιχο για να είναι υδατωμένο και ξεκινάμε τη διαδικασία ανάστροφα. Η διαδικασία ανάστροφα είναι από εδώ που έχει το κενό η κάνη, τοποθετούμε το επάνω μέρος του hop-up, από εδώ που θα είναι ο βραχίωνος ουσιαστικά, και πάλι πιέζουμε προς τα μέσα χωρίς να την περιστρέφουμε ιδιαίτερα για να μην χάσουμε το κενό. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με την τοποθέτηση του βραχίωνα και του αποστάτη. Ο αποστάτης τον τοποθετούμε πρώτα πάνω στο βραχίωνα για να μην μας πέσει, περιστρέφουμε ανάποδα το hop-up και το περνάμε προσεκτικά. Η διαδικασία πολλές φορές μπορεί να είναι επίπονη, απαιτεί αργές κινήσεις, γιατί ο σκοπός είναι να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Αν το κάνουμε γρήγορα μόνο και μόνο για να τελειώσουμε, καλύτερα να μην ασχοληθούμε καθόλου, γιατί θα το κάνουμε χειρότερο. Θα τοποθετήσουμε τώρα την ασφάλεια
και θα ξεκινήσουμε τη συναρμολόγηση ξανά από πάνω προς τα κάτω, δηλαδή πρώτον τον τρίτο, αμέσως μετά τον επόμενο δεύτερο, και τέλος τον πρώτο. Και ελέγχουμε να δούμε αν όλα τα γρανάζια περιστρέφονται σωστά. Αντίστροφα με την αρχική κίνηση τοποθετούμε τη βίδα, την βιδώνουμε, τοποθετούμε την ασφάλεια όπως την είδαμε στην αρχή, θα τη βάλω κάπως πρόχειρα τώρα, και τέλος ξανακουμπώνουμε την ασφάλεια, δεν μπήκε σωστά, ξανακουμπώνουμε την ασφάλεια για να μην έχουμε την περιστροφή της κάνης πάνω στο hop-up. Η διαδικασία είναι απλή, όποιος θέλει μπορεί να το τρέξει και να το ξανατρέξει το βίντεο μέχρι να την καταλάβει. Το μόνο που πρέπει να προσέξουμε είναι κατά την αφαίρεση του μηχανισμού να μην τραυματίσουμε το λαστιχάκι, να μην το σκίσουμε, γιατί αν το σκίσουμε μας είναι άχρηστο. Οι περισσότεροι μηχανισμοί hop-up λειτουργούν με τα 3 γραναζάκια, εκτός από αυτά της Mad Bull και της ProWin, τα οποία έχουν ροδέλα και υποτίθεται ότι είναι πιο σταθερά κατά τη διάρκεια των βολών.